Έτσι δεν είναι? Εντάξει, δεν θα Λοιπόν, περιμένω το Δήμο να βάλει ένα δέντρο. εγώ νομίζω έτσι. Είπαμε προηγουμένως ότι έχουμε 500 βάτα ένα τετραγωνικό μέτρο. Αυτή είναι η ηλιακή ενέργεια η οποία πέφτει πάνω στο έδαφος και πάνω στις επιφάνειες που υπάρχουν. Θα πρέπει να μειώσουμε την πρόσπαση αυτής της ακτινοβολίας. Θα πρέπει ο καθένας να κάνει κάτι. Αυτό κάνει η φύση για να μας προστατεύσει από την προσφύγουσα ηλιακή ακτινοβολία. Κάνει πράσινο, κάνει δέντρα, κάνει ξύλινους ιστούς και μας προστατεύει. Αυτό πρέπει να κάνουμε, να μιμηθούμε. Δηλαδή είναι τρομερό να μην μιμηθούμε φυσικές διαδικασίες. Πρέπει να ξεκινήσει όσο γίνεται πιο γρήγορα η πράσινη επανάσταση. Δεν χωράει συζήτηση από αυτού. Οι Δήμοι, εδώ η περιοχή μας πάσχει από πράσινο και ο Ασπρόπηγος και η Ελευσίνα, όλα. Να τριπλασιαστεί, να πενταπλασιαστεί το πράσινο, το λιγότερο κόστος για να κάνουμε αυτές τις δουλειές. Να μειώσουμε τη θερμοκρασία κατά κάποιους βαθμούς, έτσι. Μάλιστα. Για να δέσουμε την επόμενη εκπομπή που έχουμε υποσχεθεί στους φίλους τηλεθεατές να κάνουμε, η προστασία του περιβάλλοντος ως πολιτικό πρόβλημα, θέλω να γυρίσουμε στα αρχικά στοιχεία, αυτά τα τρομακτικά στοιχεία που έχετε συλλέξει από μελέτες σας και να τα πούμε πάλι. Θα έλεγα, ξέρετε, θα ήταν αστείο, όχι να τα εμπεδώσουμε, απλώς εγώ θα έλεγα να τρομάξουμε επιτέλους, αλλά εμείς οι ίδιοι πολίτες. Έτσι. Να πούμε λοιπόν ότι το εργοστάσιο παραγωγής 880 ΜΒ που ενδεχομένως να γίνει, δεν ξέρω κιόλας αν τελικά θα συμβεί αυτό, θα έχει τα ακόλουθα αποτελέσματα που μας λέει αμέσως ο κ. καθηγητής. Λέμε λοιπόν ότι η αποδιδόμενη ισχύς είναι 880 ΜΒ. Η ισχύς όμως την οποία το εργοστάσιο θα πρέπει να καταναλώσει για να μας δώσει τα 880 ΜΒ είναι 2.100 ΜΒ. Άρα λοιπόν θα συζητήσουμε για τα 2.100. Θα κάψουμε λοιπόν 2.100 ΜΒ για να πάρουμε 880 και θα ρίξουμε στο περιβάλλον τα 1.200. Η ζημιά λοιπόν που θα γίνει θα οφείλεται στα 1.200 και φυσικά η καύση η οποία θα οφείλεται στα 2.100. Αυτό αντιστοιχεί σε 140.000 μονοκατοικίες οι οποίες θα δουλεύουν την κεντρική τους θέρμανση 365 μέρες το χρόνο και 24 ώρες το 24ωρο. Φανταστείτε τι έχει να γίνει λοιπόν στην περιοχή αν συμβεί αυτό. Ή 6.100 αυτοκίνητα 1.600 κυβικών εκατοστών τα οποία θα κινούνται 365 μέρες το χρόνο, 24 ώρες το 24ωρο. Ή 2.100 κλιματιστικά μηχανήματα 9.000 BTU ανά ώρα. 9.000 BTU ανά ώρα είναι ένα μηχάνημα το οποίο θέλουμε για την κρεβατοκάμαρά μας. Και αυτά να δουλεύουν 365 μέρες το χρόνο, 24 ώρες το 24ωρο. 2.100.000 μηχανήματα. Τέτοια μηχανήματα. Ή που δεν ξέρω αν το θριάσιο έχει τόσα πολλά κλιματιστικά των 9 BTU. Σαφώς δεν έχει. Δηλαδή, δεν πρέπει να έχει. 2 εκατομμύρια δεν έχει. Σαφώς δεν έχει. Τα σπίτια δηλαδή. Βέβαια. Ή περίπου 3.500 νταλίκες. Έχω λογαριάσει ότι θα έχει το κάθε μηχάνημα από αυτά περίπου 700 ύπους ισχύ μηχανής. 3.500 νταλίκες οι οποίες θα κυκλοφορούν, κυρία μου, 365 μέρες το χρόνο και 24 ώρες το 24ωρο. Φανταστείτε λοιπόν να μένετε σε αυτή την περιοχή και να κινούνται όλα αυτά τα μηχανήματα συνεχώς και μονίμως. Ποιο Υπουργείο θα έδινε αυτή την άδεια στους μεταφορών, ας πούμε, στους οδηγούς να δώσει τέτοιες άδειες, κύριε Χρυσαντώνη? Εδώ θα έρθει, και σας ευχαριστώ για τα στοιχεία που μας δώσατε, εδώ θα έρθει το θέμα της επόμενης εκπομπής, η προστασία του περιβάλλοντος ως πολιτικό πρόβλημα. Γι' αυτό είπα ότι θα προσπαθήσουμε. Έχουμε 10 δευτερόλεπτα. Βεβαίως. Φανταστείτε, αγαπητοί τηλεθεατές, ότι απομονώνουμε στη θάλασσα μία δεξαμενή. Στη θάλασσα μπροστά από το εργοστάσιο που θα γίνει. Μία δεξαμενή η οποία θα έχει μήκος 200 μέτρα επί 200 και βάθος 5 μέτρα και ρίξουμε την απορριπτόμενη θερμότητα του εργοστασίου εκεί, τότε σε αυτή την τεράστια δεξαμενή το νερό θα αυξάνει τη θερμοκρασία του κατά 5 βαθμούς σε μία ώρα. Άλλο τρομακτικό στοιχείο. Λοιπόν, δεν πρόκειται δηλαδή πλέον σε αυτή τη λεκάνη, σε αυτόν τον κόλπο να υπάρξει ζωή. Δεν υπάρξει τίποτα. Βεβαίως, 5 βαθμοί και όλες τις θερμοκρασίες. Σε μία ώρα. Σε μία ώρα, ανά ώρα. Σε μία ώρα. Βέβαια, η θερμότητα φεύγει και πέφτει η θερμοκρασία, αλλά θα έχουμε μια συνεχή τροφοδοσία. Συνεχή τροφοδοσία, ακριβώς. Γιατί ψύχεται το. Λοιπόν. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε. Κύριε Χρυσαντώνη, ένα ακόμη στοιχείο σας παρακαλώ, είναι συνταρακτικό. Το ξεχάσαμε στην αρχή. Αντιστοιχεί το εργοστάσιο αυτό
σε 1.734.480 κυβικά μέτρα πετρελαίου, τα οποία θα καίγονται ανά έτος. Για να πάρουμε αυτή την ισχύ. 1.734.480 κυβικά μέτρα πετρελαίου ανά έτος θα καίγαμε σε ένα εργοστάσιο το οποίο θα έκαιγε πετρέλαιο, για να πάρουμε αυτή την ισχύ. Μην νομίζετε ότι είναι μεγάλες οι διαφορές από το πετρέλαιο στο αέριο. Μάλιστα. Γιατί αυτό ήταν το πρώτο επιχείρημα, ότι αυτό θα λειτουργεί με φυσικό αέριο, άρα δεν το διοξείδιο του άνθρακα θα είναι περίπου της ίδιας ποσότητας. Μονοξίδιο θα υπάρχει λόγω ατελούς καύσεως και μονοξίδια του αζότου θα υπάρχουν πάλι, διότι το αέριο δεν είναι ποτέ καθαρό. Έχει και προσμίξεις αζότου. Να σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά, κύριε καθηγητά, για τα στοιχεία που μας δώσατε. Υποσχόμαστε στους φίλους τηλεθεατές ότι. Δεν ξέρω αν βλέπω τη σωστή κάμερα. Μάλιστα. Υποσχόμαστε στους φίλους τηλεθεατές ότι την επομένη Τρίτη θα είμαστε πάλι μαζί. Θα έχουμε τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Νίκο Τσίτσο, και ενδεχομένως να έχουμε και έναν πολιτικό για να αγγίξουμε το πρόβλημα και στην πολιτική του διάσταση. Να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν μαζί μας, που είχατε την υπομονή να μας ακούσετε, που ακούσατε αυτά τα τρομακτικά, πραγματικά τρομακτικά νούμερα και αυτές τις τρομακτικές επιπτώσεις που θα έχει στο περιβάλλον η δημιουργία μιας τέτοιας μονάδας. Να είστε καλά, κύριε καθηγητά, ακόμα μια φορά ευχαριστώ πολύ. Να είναι καλά οι τηλεθεατές μας και ευχαριστώ για τη φιλοξενία, κύριε Κωνσταντίνο. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή που δείξατε και για την παρακολούθηση που κάνετε σε αυτή την εκπομπή. Καλό βράδυ να έχετε. Μέχρι την επόμενη Τρίτη, μείνετε μαζί μας. Γεια σας.